Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, να συνδεθούμε με τα γραφεία του κόμματος Έλληνες Ευρωπαίοι Πολίτες. Θα δούμε μέσω Skype τον πρόεδρο του κόμματος και υποψήφιο ευρωβουλευτή, τον κύριο Γιώργο Χατζημαρκάκη. Είναι μαζί μας μέσω Skype. Καλησπέρα, κύριε Χατζημαρκάκη, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας από την Αθήνα. Λοιπόν, κύριε Χατζημαρκάκη, ολοκληρώνεται σήμερα η προεκλογική περίοδος για αυτές τις ευρωεκλογές. Είναι η πρώτη φορά που εσείς απευθύνεστε στους Έλληνες ψηφοφόρους. Θέλω να ρωτήσω λοιπόν τι αίσθηση σας αφήνει όλη αυτή η προεκλογική περίοδος. Κατεβαίνω πέμπτη φορά για ευρωεκλογές, δηλαδή έχω μια εμπειρία στην Γερμανία, αλλά κάτι συμβαίνει για πρώτη φορά στη ζωή μου. Δεν είχα αρνητικές αντιδράσεις. Σε όλη την εκστρατεία, σε όλη την Ελλάδα δεν υπήρχαν, εκτός βέβαια από τα πάνελ που οι πολιτικοί συνανταγωνιστές βεβαίως κριτικάρουν, αλλά από τον κόσμο, από τους ψηφοφόρους, μόνο θετικές αντιδράσεις. Είναι κάτι καινούριο για μένα. Επίσης βλέπω ότι ορίμασε ο κόσμος, δεν εκφοβίζεται πλέον, δεν φοβάται να καταψηφίσει έστω και θέως μεγάλα κόμματα. Αυτό που όμως βλέπω είναι ότι κάποιοι που θα ήθελαν από την αγανάκτησή τους να ψηφίσουν Χρυσή Αυγή ίσως το κρύβουν, λίγοι το ομολογούν. Αυτό είναι το μεγάλο ερωτηματικό και αυτό πρέπει να το προσέξουμε, γιατί είναι επικίνδυνο για την Ελλάδα, ίσως και για την Ελλάδα στην Ευρώπη. Ποια είναι η διαφορά του Έλληνα από τον Γερμανό ψηφοφόρο, κύριε Χατζημαρκάκη? Ο Έλληνας μιλάει πιο πολύ, θέλει πιο πολύ κουβέντα. Έχει περισσότερες ερωτήσεις. Βασικά από τα αρχαία χρόνια η ελληνική νοοτροπία είναι το να φιλοσοφεί ο κόσμος, και αυτό μου αρέσει. Ενδιαφέρεται πιο πολύ για πολιτικά θέματα. Απ' την άλλη πλευρά βλέπω ότι ίσως έχω και μια καινούργια, μια άλλη νοοτροπία, γιατί εγώ βλέπω τον στόχο πρώτα απ' όλα, την λύση πρώτα απ' όλα, και όχι μόνο τα λόγια, και ίσως και γι' αυτό οι αντιδράσεις είναι τόσο θετικές. Ο στόχος μας και ο στόχος μου είναι να συνεχίζω να σηκώσω τη φωνή της Ελλάδας και των ελληνικών συμφερόντων στην Ευρωβουλή ψηλά, κάτι το οποίο το έκανα ειδικά τα τελευταία 4 χρόνια μετά που ξέσπασε η κρίση, και θέλω να το συνεχίσω αυτό. Κύριε Χατζημαρκάκη, τι προτείνουν οι Έλληνες Ευρωπαίοι πολίτες στους Έλληνες ψηφοφόρους για την Ευρώπη? Εμείς προτείνουμε ότι δεν βγαίνουμε από την κρίση χωρίς την διαχειρισιμότητα του χρέους, και πρέπει να σας πούμε ότι η ελληνική κυβέρνηση δυστυχώς, παρόλο που έχει φτιάξει μια καλύτερη εικόνα της Ελλάδας τα τελευταία 2 χρόνια, ειδικά ο κύριος Σαμαράς με τα πρώτα του βήματα πραγματικά έχει βελτιώσει την εικόνα της Ελλάδας. Δεν κατάφερε όμως να διαπραγματευτεί κάτι σημαντικό, να πέσει το ύψος του χρέους. Σήμερα το 2014 έχουμε φτάσει πάλι στα ίδια ύψη του χρέους τα οποία είχαμε όταν ξέσπασε η κρίση. Αυτό είναι απαράδεκτο. Αυτό έχει να κάνει με ένα τεράστιο κέρδος το οποίο έχουν εισπράξει οι Γερμανοί ήδη, αλλά όλοι οι δανειστές εις βάρος του Νότου έχουν βγάλει λεφτά, να τα πούμε ξεκάθαρα. Οι Γερμανοί ομολογούσαν πριν από 1 χρόνο, αυτά είναι τα τελευταία στοιχεία που έχω επισήμως, ότι το κέρδος τους ήταν 114 δισεκατομμύρια ευρώ. Βλέπετε λοιπόν ότι εδώ πρέπει η Ελλάδα να διεκδικεί κάτι. Εμείς διεκδικούμε 3 πράγματα. Μια επιμήκυνση του χρέους 50 ετών, άτοκες αποπληρωμές του χρέους, άτοκες επειδή το επιτόκιο ήταν πάρα πολύ ψηλό, τεχνητά ψηλό, και τρίτον το κούρεμα του χρέους που έχουμε προς την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, αυτό ανέρχεται στα 40%. Με αυτά τα 3 βήματα αμέσως έχουμε τη διαχειρισιμότητα του χρέους, αμέσως τη σταθεροποίηση του τραπεζικού συστήματος, και αμέσως μπορεί η Ελλάδα να ξαναγυρίσει πάλι στην κανονική ζωή και να φύγει από το μνημόνιο. Όλα αυτά είναι εφικτά, αρκεί να το διεκδικεί η ελληνική κυβέρνηση, όπως και το το αναπτυξιακό ταμείο, και αυτό δεν έχει φτιαχτεί τα τελευταία 3 χρόνια. Η Ελλάδα είναι η μοναδική χώρα που δεν έχει τέτοια αναπτυξιακή τράπεζα, όπως το λένε οι άλλοι, 27 χώρες,
το χρειαζόμαστε και εκεί θα μπορούσαμε να διεκδικήσουμε και το κατοχικό δάνειο που το δικαιόμαστε, το ομολογεί και η Γερμανία, απλώς πρέπει να το απαιτεί κανείς. Είστε αισιόδοξος ακόμα και για το δάνειο, κύριε Χατζημαρκάκη, το κατοχικό? Δεν είμαι αισιόδοξος, είμαι σίγουρος ότι εάν υπάρξει μια επίσημη διεκδίκηση, τότε η Γερμανία θα πληρώσει. Γιατί το λέω? Διοργάνωσα πριν από ένα χρόνο στη Γερμανική Βουλή, στο στόμα του λύκου αν θέλει κανείς, μαζί με Γερμανούς βουλευτές, μαζί με Γερμανούς εμπειρογνώμονες, μια ημερίδα πάνω σε αυτό το θέμα. Το συμπέρασμα είναι ότι το χρέος των Γερμανών προς την Ελλάδα είναι 6,5 δισεκατομμύρια ευρώ, άτοκα. Αν βάλουμε τα επιτόκια φτάνουμε στα 60 δισεκατομμύρια ευρώ. Εγώ περίμενα λίγο και βγήκε μια έρευνα της Γερμανικής Βουλής, μια νομική μελέτη, η οποία επιβεβαιώνει τα συμπεράσματά μας και λέει ότι όντως δικαιούται η Ελλάδα. Δεν τα ζητάω όμως. Εγώ ζητώ, και θα το έκανα ως Έλληνας πολιτικός, να γυρίσει η Γερμανία από το κατοχικό δάνειο στο Ταμείο Ανάπτυξης. Όχι στον προεκλογισμό, αλλά στο Ταμείο Ανάπτυξης. 6,5 δισεκατομμύρια ευρώ σε ένα τέτοιο ταμείο θα ήταν μια τεράστια ενίσχυση της ελληνικής οικονομίας. Αυτό θα πρέπει να είναι το επόμενο βήμα την άλλη μέρα μετά την Κυριακή. Τώρα, επειδή έχουμε δει ήδη μία εκλογική διαδικασία αυτή τη πρώτη Κυριακής, βεβαίως δεν αφορούσε τις ευρωεκλογές, κύριε Χατζημαρκάκη, ωστόσο είδαμε έτσι πώς κινείται περίπου ο ψηφοφόρος. Πώς βλέπετε λοιπόν να διαμορφώνεται η κατάσταση την Κυριακή? Θα δώσει ο Έλληνας? Γιατί αν συζητήσεις με πολλούς έξω θα σου πούν εγώ θα ψηφίσω νέα κόμματα. Θα γίνει αυτό τελικά στην πράξη, θα γίνει στην κάλπη? Όντως θα γίνει, γιατί ο εκφοβισμός δεν τραβάει πλέον. Η κυβέρνηση, τα δύο κόμματα της κυβέρνησης, η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ, που άλλαξε και όνομα, λέγεται Ελιά, πήρε καινούριο αφημί για να διαγράψει και τα χρέη που έχουν στον ελληνικό λαό. Μιλάμε για 130 εκατομμύρια ευρώ. Αυτός ο σχηματισμός, Νέα Δημοκρατία και ΠΑΣΟΚ, εκφοβίζουν τον κόσμο. Ο κ. Βενιζέλος απειλεί ότι θα πέσουμε στο χάος εάν δεν πάρει η Ελιά τα ποσοστά που θέλει και θα αποχωρήσει από την κυβέρνηση. Ο κ. Σαμαράς μιλάει για μια σταθερότητα που θα χαθεί. Η αλήθεια είναι ότι ο κόσμος δεν νιώθει σταθερότητα. Ο κόσμος νιώθει ότι καθημερινά αλλάζουν οι κανόνες ως προς το ΤΕΒΕ, ως προς τις ασφαλίσεις, ως προς τη σύνταξη, ως προς το σύστημα υγείας. Κάθε μέρα αλλαγές, αυτό δεν είναι σταθερότητα. Το πρωτογενές πλεόνασμα βασικά το έβγαλε η κυβέρνηση από την τσέπη του απλού ανθρώπου και είμαστε ακόμα στην ύφεση. Γι' αυτό ο κόσμος θα καταψηφίσει αυτά τα κόμματα της κυβέρνησης. Αυτό εισπράττω, δεν φοβάται πλέον και δεν φοβάται και τις απειλές, γιατί θέλει να δώσει μια απάντηση σε αυτά τα 4 χρόνια που όχι μόνο δεν ήταν ευχάριστα, ήταν σε μερικά σημεία έγκλημα κατά της ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Όταν οι παλινοστούντες στην Βόρειο Ελλάδα μένουν οι περισσότεροι παίρνουν 0 ευρώ σύνταξη από το Ιανουάριο του 2013, αυτό νομίζω τα λέει όλα και αυτό θα έπρεπε να μην γίνει. Εκεί θα έπρεπε να προστατεύσει η ελληνική κυβέρνηση τους πολίτες της ελληνικής κοινωνίας. Δεν το έκανε, έγινε εργαλείο της Τρόικας και χειροτέρεψε τα πράγματα. Κύριε Χατζημαρκάκη, δεν αναφέρεστε καθόλου στο ΣΥΡΙΖΑ, που είναι εν δυνάμει κυβέρνηση, σύμφωνα και με τις δημοσκοπήσεις, σύμφωνα και με όπως δείχνουν όλα τα πράγματα. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι κυβέρνηση, ούτε εν δυνάμει, ούτε στις δημοσκοπήσεις, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να έχει ένα προβάδισμα, αλλά και με τα λίγα ποσοστά ή τα πολλά ποσοστά, όπως το ερμηνεύει κανείς που παίρνει, δεν βγάζει μόνος του κυβέρνηση. Δεν είναι έτσι. Θέλω να πω, ο ΣΥΡΙΖΑ, εσείς θεωρείτε ότι είναι μαζί με τη Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ ή τον κατατάσσετε σε άλλη? Ο ΣΥΡΙΖΑ βασικά δεν χρωστά στον ελληνικό προλογούμενο τόσα όσο χρωστά η Νέα Δημοκρατία και ΠΑΣΟΚ. Αυτά τα τέως μεγάλα κόμματα χρωστάνε μαζί 250 εκατομμύρια ευρώ. Έχουν πάρει από την τσέπη του φορολογούμενου.
και αυτός το απληρώνει τώρα, τις εκστρατείες αυτών των κομμάτων. Ο ΣΥΡΙΖΑ εν μέρη βεβαίως έχει πάρει έναν χώρο του ΠΑΣΟΚ, αυτό όμως πρέπει να το μελετήσουμε. Εγώ πιστεύω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι μια δύναμη η οποία δεν ξέρει τι θέλει, είναι μια δύναμη η οποία δεν μας λέει ποιες από τις 5 θέσεις θα είναι η θέση που θα την πάρει ως κυβέρνηση, γιατί ακούμε κάθε μέρα 5 θέσεις. Αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα, αλλά και πάλι λέω δεν είναι η ενδύναμη κυβέρνηση. Αν και το λέει η ίδια, δεν είναι, θα χρειαστεί εταίρους. Έχουμε στην Ελλάδα όχι ακόμα καλά συνηθίσει, αλλά θα συνηθίσουμε συγκυβερνήσεις, δηλαδή σχηματισμούς οι οποίοι είναι συνασπισμοί κομμάτων, γιατί δεν θα βλέπουμε πλέον μονοκομματικές κυβερνήσεις στην Ελλάδα. Μάλιστα. Να ρωτήσω κάτι τελευταίο, κύριε Χατζημαρκάκη. Με τι ποσοστά θα είστε ικανοποιημένος στις ευρωεκλογές για τους Έλληνες Ευρωπαίους πολίτες? Το ρεύμα των Ελλήνων Ευρωπαίων πολιτών έγινε όλο και πιο δυνατό τις τελευταίες μέρες. Είναι μια αλήθεια ότι τα πανελλαδικά κανάλια πραγματικά μας έκοψαν τους τελευταίους μήνες. Όχι τα περιφερειακά, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε ένα δημοκρατικό μέσο που όπως πάρα πολλά άλλα περιφερειακά κανάλια δίνεται στον κόσμο την δυνατότητα να ενημερωθεί και να μην αποκλείσετε σχηματισμούς καινούριους. Εμείς θα είμαστε ικανοποιημένοι όταν μπορούμε να σηκώσουμε τη φωνή στην Ευρωβουλή. Δηλαδή, εάν μας δοθεί ευκαιρία να συνεχιστεί η πορεία αυτή, και πιστεύουμε ότι από τον 1 μέχρι τους 3 ευρωβουλευτές έχουμε κάθε πιθανότητα. Ας δούμε πώς θα καταλήξει, πού θα καταλήξουμε την Κυριακή το βράδυ. Να είστε καλά, κύριε Χατζημαρκάκη, καλή επιτυχία εύχομαι. Καλό απόγευμα. Γεια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.